Καταρχάς, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ανταποκριθήκατε στην πρόσκληση του κ. Λικούδη για να πούμε 5 κουβέντες για μια πολύ σημαντική στιγμή. Θα πω εγώ για την ιστορία όχι μόνο της Κεφαλονιάς, αλλά της χώρας μας. Είναι η έκδοση αυτού του βιβλίου που αναδεικνύει αυτό το οποίο από την πρώτη στιγμή που είχα την τιμή να υπηρετήσω ως αντιδήμαρχος στο νησί μας, τη σημασία της αλληλεγγύης που έδειξαν οι Κεφαλονίτες στους κατακτητές, γιατί οι Ιταλοί ήταν κατακτητές στην Κεφαλονιά, όπως γνωρίζετε. Όταν τους κυνήγησαν οι Ιαπωνοί, τους συνέλαβαν και τους σκότωσαν, αλλά κάποιους, όσους μπορούσαν, οι Κεφαλονίτες, σε κάθε χωριό υπάρχει αυτή η ιστορία, με κόστος, μεγάλο κόστος, διότι είχαν πει ότι θα κάψουν και θα σκοτώσουν οι Γερμανοί εάν φυλάξει κανείς κάποιον Ιταλό. Προσέφεραν μια τεράστια αλληλεγγύη. Αυτή η αλληλεγγύη έχει αναγνωριστεί και κάναμε πολύ μεγάλη προσπάθεια να το αναδείξουμε διεθνώς αυτό μέσω των εκδηλώσεων που κάναμε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Αυτός ήταν ο λόγος. Και αυτός ήταν ο λόγος που ήταν η σπάνια φορά, η πρώτη φορά μάλλον, που αναδείχθηκε ότι από ένα νησί κανείς μπορεί να πάρει ένα μάθημα το οποίο είναι επίκαιρο σε όλο τον κόσμο. Και αυτή τη στιγμή στη Μέση Ανατολή που γίνεται ο πόλεμος, καταλαβαίνετε πόσο επίκαιρο είναι το θέμα του ανθρωπισμού, της αλληλεγγύης. Αυτό λοιπόν οι Ιταλοί φίλοι μας το έχουν αναγνωρίσει. Το έχουν αναγνωρίσει και οι Γερμανοί αυτό. Και μάλιστα είχαν έρθει εδώ οι Γερμανοί επίσημοι να πάνε στο Μνημείο των Ιταλών σαν ένδειξη σεβασμού. Και στην Ιταλία σε πάρα πολλά μέρη υπάρχουν δρόμοι για την Κεφαλονιά, πλατείες για την Κεφαλονιά. Η E Giudrinetti είναι δημοσιογράφος, Ιταλίδα, στο ΑΕΤΟΥΣ, στη Φλωρεντία. Και από την αρχή της θητείας, εμείς ανταποκριθήκαμε στην πρόσκληση για το άκουι, όπου πήγα εγώ και τους είπα αυτό που σας λέω και εσάς τώρα εδώ, ότι να βάζουμε τα πράγματα στη θέση τους. Βεβαίως σεβασμός υπάρχει, αλλά βεβαίως δεν τιμάμε κανέναν κατακτητή, αυτό είναι ξεκάθαρο. Τιμάμε τι? Τιμάμε την αλληλεγγύη που έδωσαν οι Κεφαλονίτες απέναντι στους κατακτητή. Αυτό το τιμάμε και γι' αυτό είμαστε περήφανοι για τους παππούδες μας και θέλουμε να το διατηρήσουμε αυτό. Αυτό λοιπόν ξεκίνησε μια ιστορία, μια έρευνα. Αυτό ήταν σημαντικό να υποθεί από Ιταλό, όχι από Έλληνα. Δεν λέμε στον εαυτό μας μπράβο. Πρέπει οι Ιταλοί να μας το πούν αυτό. Αυτό λοιπόν έγινε γεγονός και όλα αυτά τα χρόνια, τα 15 χρόνια, έγινε για τη σημερινή Δημοτική Αρχή. Δεν έδωσε κάποια συνέχεια σε αυτό, είχε άλλα πλάνα με κάθε σεβασμό. Ο καθένας έχει το πλάνο του. Εμείς είχαμε δώσει μεγάλη σημασία στο θέμα του πολιτισμού μέσω αυτών των projects. Και να το λέμε σε μέρη που θεωρούσαμε ότι είναι πολύ κομβικά, όπως το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, που εκπροσωπούνται από πολλές χώρες. Υπάρχουν και χώρες παρατηρήτριες, όχι μόνο μέλη του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Αυτό λοιπόν έχουν γίνει, θα σας πούμε αναλυτικά όποτε χρειαστεί και όποτε θέλετε. Η κυρία Ελιζαβέτα έκανε βιβλίο, αυτό εδώ το βιβλίο, το οποίο λέει αυτό ακριβώς που σας είπα. Δηλαδή πλέον αυτή η ιστορία που είναι βέβαια ότι θα ξεχνιόταν από γενιά σε γενιά, γιατί ένας Ιταλός παππούς τώρα πλέον δεν ζει σχεδόν κανένας. Το έχουν πει στα παιδιά τους, τα λένε στα εγγόνια, λίγη ιστορία. Λέει, όταν δεν υπάρχει ένα γραπτό κείμενο που να το αναδεικνύει αυτό το πράγμα, δεν υπάρχει καμία προβολή. Και θεωρούμε ότι είναι ένα κομμάτι της ιστορίας που πρέπει να μείνει. Η αλληλεγγύη των Κεφαλίνων, αυτό ακριβώς λέει αυτό εδώ. Και των Κεκυραίων, αλλά εμείς τουλάχιστον και τους Κεφαλίνους ξέρουμε, αυτούς γνωρίζουμε. Η κυρία Giudrinetti πήγε και στην Κέρκυρα, έψαξε και εκεί και βρήκε. Εδώ λοιπόν ήταν η καρδιά της αλληλεγγύης και αυτό το αναδείξαμε πάρα πολύ καλά. Τώρα λοιπόν η κυρία Giudrinetti ήθελε να προσφέρει το βιβλίο αυτό και στον κύριο Λικούδη, με τον οποίο είχαμε συνεργαστεί και στις δύο θητείες, την πρώτη ως σύμβουλος, στη δεύτερη ως αναπληρωτής δήμαρχος. Και εγώ είπα στην κυρία Giudrinetti, ο κύριος Λικούδης είναι ένα πολιτικό πρόσωπο, το οποίο δραστηριοποιείται με μια καινούργια πολιτική πρόταση στο νησί μας, την οποία προσυπογράφω και εγώ φυσικά. Και είναι όμορφο να έρθει θεσμικά να το δώσει. Και επειδή έχει έρθει από την Ρώμη, ήρθε χθες και φεύγει αύριο, ο κ. Λικούδης δυστυχώς αποσίαζε, οπότε τον εκπροσωπώ για αυτό τη συγκεκριμένη δράση και έχω εδώ τη χαρά να έρθει η κυρία Giudrinetti να σας πει ό,τι θέλετε, να εξηγήσουμε και να προσφέρει το βιβλίο στον κύριο Λικούδη. Αυτό είναι το ζητούμενο. Εδώ βλέπετε τις δράσεις, μάλιστα αυτά τα είχε κάνει. It was your work, τα είχε κάνει και τα είχε πληρώσει η κυρία Giudrinetti. Αυτά. Γιατί όλες αυτές τις δράσεις γινόντουσαν με δικά μας έξοδα, διότι όπως θυμάστε τα δημοτικά συμβούλια επί των ημερών μας ήταν μάχες.
Τα θυμάστε πάρα πολύ καλά αυτά. Δηλαδή το αυτονόητο το συζητάγαμε 8 ώρες. Αυτά λοιπόν τα έχει πληρώσει η κυρία Giudrinetti και τα είχα φυλάξει εγώ και τα έχουμε εδώ πέρα για την ιστορία. Η οποία βεβαίως σε 1,5-2 χρόνια από την εκκλησία θα συνεχιστεί και θα δοθούν και άλλες παραμέτρους, γιατί μας ενδιαφέρει πάρα πολύ η πολιτιστική ανάπτυξη σε πάρα πολλά θέματα. Τα αρχαιολογικά στον πόρο και τόσα άλλα που υπάρχουν που οφείλουμε να τα αναδείξουμε. Είναι υποχρεωσή μας αυτή. Η κυρία Giudrinetti τώρα μπορεί να σας πει: You can discuss in English and I can make the translation. Μπορώ να μεταφράσω ό,τι θέλετε να ρωτήσετε ή ό,τι θέλετε να πείτε. Θέλετε να κάνετε κάποιο σχόλιο μέχρι τώρα? Όχι. You can discuss whatever you want and I can translate. Okay. Dear colleague, dear my friends. Αγαπητοί συνάδελφοι και φίλοι. I'm very honored to be here. Είναι τιμή της που βρίσκεται εδώ. On invitation by Mr. Licoudi. Από την πρόσκληση του κ. Licoudi. And thank very much Mr. Vagγέλη Κεκάτο. Και ευχαριστεί εμένα. A dear friend of mine. Φίλος της κυρίας Giudrinetti και συνεργάτης. Together we did a lot of important things. Συνεργαστήκαμε σε πολλά επίπεδα, κάνοντας πολλές δυνατές συνεργασίες και εκδηλώσεις. In the European context. Σε ευρωπαϊκό επίπεδο. And this book, il prisma della Storia, prisma of the history. Το πρίσμα της ιστορίας. Is the synthesis. Είναι η σύνθεση of our όλες αυτές τις συνεργασίες, σε πολλά επίπεδα συνεργασίες. For long years, about για πάρα πολλά χρόνια. More than 10 years. Ναι, περισσότερο από 10 χρόνια. I wish to represent in a book these acqui issue. Ναι. Να γίνουν όλα αυτά σε ένα βιβλίο ότι αντιπροσωπεύει το acqui για την Κεφαλονιά. Because the acqui issue is not Italian issue. Γιατί το θέμα του acqui δεν αφορά μόνο την Ιταλία. Is a symbolic issue. Είναι ένας συμβολισμός Who involved three nations, three countries. Τρεις χώρες. And three population, three people. Ναι, τρεις χώρες. Greek, Italia and Germany. Ελλάδα, Γερμανία και Ιταλία. The prisma has more faces. Το πρίσμα έχει πολλά επίπεδα. And the history has more faces. Και η ιστορία έχει πολλά επίπεδα, πολλά πρόσωπα. It doesn't exist only a version Δεν of υπάρχει μόνο history. μία εκδοχή της ιστορίας. And so the acqui issue, in my opinion, of course, is a symbolic issue. Και το acqui είναι συμβολισμός for learning, για να μαθαίνει κανείς, to read the history. να διαβάζει την ιστορία. And so I represent in this book the acqui issue in according the point of view in Italian, Greek and German. Και έγραψε την πλευρά της Ιταλίας, της Γερμανίας και της Ελλάδας. I tried to tell this special period of our common history, thanks to the historic. Με βάση τους ιστορικούς εκφράζει το κομμάτι αυτό το οποίο έχουμε ζήσει. Contributes in for Kefalonia people. I feel a grateful feeling for Πέτρος Πετράτος. Είναι ευγνώμων στον καθηγητή του Πέτρου τον Πετράτο, υπάρχει κειμενότητα εδώ του κ. Πετράτου. Who wrote an interesting essay. Που έγραψε μια έκθεση πολύ αναλυτική από πολιτικής πλευράς. Telling the history from a Kefalonian point of view, of course. But it's interesting, in my opinion, because I asked him and he was really glad to do it. Ναι. Όταν τους έφερα σε επαφή και ζήτησαν τη συνεργασία, ο κύριος Πετράτος ανταποκρίθηκε αμέσως. Διότι θεωρήσαμε ότι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει το υπόβαθρο να πει αντικειμενικά αυτά τα οποία πρέπει να υποθούν αναλυτικά και να μπει στο βιβλίο εδώ. To represent important example of solidarity. Να αναφέρει το σημαντικό παράδειγμα της αλληλεγγύης Towards Italian απέναντι στους Ιταλούς στρατιώτες. And this is the point. This is the key. Και αυτό είναι το σημείο, το κλειδί.
for understand για να κατανοήσουμε the meaning of the book. Για να κατανοήσουμε τη σημασία του βιβλίου, γιατί έχει συγκεκριμένα θεματολογία. Because it's not a war story. Δεν είναι μια ιστορία πολέμου. The war story is the frame of the course. Είναι το κάδρο, η ιστορία. But it's important to declare the behavior of the people. Είναι σημαντικό να εξηγηθεί η συμπεριφορά των κατοίκων. Kefalonia people, Corfian Οι people. Κεφαλονίτες, οι Κερκυραίοι. And is important to underline German soldiers. Και Γερμανούς στρατιώτες. Δηλαδή υπήρχαν και Γερμανοί οι οποίοι δεν ήταν τόσο βάρβαροι ενδεχομένως. Αυτό το γνωρίζουμε στην ιστορία των Κεφαλίνων μιλάμε. They were few of course. Ήταν λίγοι. But just one. Αλλά έστω και only ένας. one. For decide to not kill, but save people. Που Greek, κάποιους δεν τους σκοτώσανε, αλλά τους είπε να μην τους καθαρίσουν τους στρατιώτες. Δηλαδή υπήρχε ένα μικρό δείγμα ευαισθησίας. Εγώ για να μην πεις πρώτη θα τα ακούω, αλλά εντάξει. It's not very common story. Yes. Δεν είναι πολύ γνωστό αυτό, γιατί όπως καταλαβαίνετε θα ήταν ελάχιστο. This is a story to value, emphasize the feeling of solidarity. Δίνει έμφαση στην αίσθηση της αλληλεγγύης των Κεφαλίνων. This is repeated the key to understand the meaning of the book, because in a context in my opinion, of course, is a contemporary story, because Acqui Su is symbolic to understand the terrible situation of the war. Ναι, το θέμα είναι να κατανοήσουμε τις τραγικές συνθήκες ενός πολέμου. Τι σημασία έχει η αλληλεγγύη. But also in this situation, the mankind cannot lose when a man decide to save another man. Ναι. Είναι σημαντικό ο ανθρωπισμός μέσα από όλη αυτή την ιστορία, να υπάρχει ανθρωπισμός έστω και σε στρατιωτικό επίπεδο και σε συνθήκες πολέμου. So, by me, and I permitted to add Mr. Kekatto, who was the inspirator of the book. Λέει ότι ήμουν εμψυχωτής αυτού του βιβλίου. Η αλήθεια είναι ότι θεωρούσα ότι πρέπει κάποια στιγμή να παρουσιαστεί αυτό και έπρεπε να παρουσιαστεί από Ιταλό ή Ιταλίδα δημοσιογράφο που θα κάνει έρευνα, που θα ψάξει. Συνάδελφός σας δηλαδή. Because when we met for the first time όταν συναντηθήκαμε στο Αρέτσο, time ago, 15 ναι, years ago, πριν 15 χρόνια, he was invited for είχα a congress προσκληθεί για ένα συνέδριο για το Acqui. And in his interview, in a relation, in his speech, in his speech, he did an important phrase that I'm honest with Στον you. λόγο μου είπα κάτι το οποίο αυτά δεν το λέμε. I never thought, Που δεν το είχαμε ακούσει ποτέ όμως. Totally sincere with you, telling the story of the Kefalonian, Acqui Su e so. Εγώ πήγα μόνο και μόνο για αυτόν τον λόγο, να υπογραμμίσω αυτό το κομμάτι. He said, don't forget that the Kefalonia Corfu, of course, was an occupied island by Italians. Λέω, μην ξεχνάτε ότι ήταν κατοχή, στρατός κατοχής. Δεν ήταν τουρίστες. But the history go away in another. Η ιστορία είναι άλλο. So, for finish my speech, για να τελειώνει, I'm very grateful to you for your presence. Και είμαι ευγνώμων που είσαστε εδώ. I would like to thank you by your Ευχαριστήσω important work, για την σημαντική δουλειά σας by myself and by Acqui Association who και από represent. τον εκπροσωπεί και το Acqui Association, δηλαδή το σύνδεσμο της Acqui. Acqui, of course, Tuscana Association. Στην Τοσκάνη. Στην Τοσκάνη το Αρέτσο, δίπλα στη Φλωρεντία. I would like to thank you, all the Kefalonia people. Θέλω να ευχαριστήσει μέσω εσάς όλους τους Κεφαλονίτες For your past solidarity and the contemporary solidarity. Ναι, για την αλληλεγγύη, τη διαχρονική, τότε και τη συνέχεια. To have demonstrated to all of us that
mankind existed here. Ότι αποδείξαμε ότι ο ανθρωπισμός υπάρχει στην Κεφαλονιά. Yes, that's it. And every person over the world, in my opinion, Ναι, και κάθε άνθρωπος στον κόσμο has the duty to look at Kefalonia έχει υποχρέωση να κοιτάξει το παράδειγμα της Κεφαλονιάς and the Kefalonian behavior of his people, of και course, τη συμπεριφορά των Κεφαλιών. Θα σας πω ότι αυτό το προλογίζει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας της Ιταλίας. to understand what is mankind, also in so Τη difficult moments, σημασία του ανθρωπισμού έστω και σε συνθήκες τραγικές. as an actual moment. Of course, we look at TV, we read the newspaper, and we know. And if only a man never forget what is mankind, the world, in my opinion, can be saved. Ναι. Ότι μπορεί έστω και ένας άνθρωπος να σωθεί μόνο και μόνο από το θέμα της αλληλεγγύης. We're grateful. In the book we can find not only essays written by historian, Δεν θα βρείτε μόνο ιστορικά σημεία που υπάρχει από ιστορικούς, but also short αλλά μικρές speech by Martin ιστορίες Schulz, από τον past president. πρόεδρο του, είναι Γερμανός ο πρόεδρος του Βιβλίου, τότε δηλαδή που ήταν, ο Μάρτιν Σούλτς. and other Και ήταν πολύ σημαντικό το ότι έβαλε υπό την αιγίδα του τις εκδηλώσεις της Κεφαλονιάς. Και αυτό ανέδειξε, όπως καταλαβαίνετε, ήταν κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Να είναι, εμείς δουλεύουμε για το νησί του πολιτισμού, μέσω αυτού του project. Introduction of the book, there is the speech of our Minister of Defense, Και ο Υπουργός Άμυνας της Ιταλίας, και 2 years ago. You are ambassador of Greece in Italy. Η Ελληνίδα πρέσβυρα της Ελλάδας στην Ιταλία. And German ambassador. Και ο Γερμανός πρέσβης. He represented in representation of a German nation, of course. And we have some essay about Art General of Army, Italian Army. Και η αρχηγή του στρατού. And then Δηλαδή είναι σε όλα τα επίπεδα η αναγνώριση. And in the second part of the book, there is the personal experience of 10 personal story. Υπάρχουν κάποιες ιστορίες που έχουν διηγηθεί, έχει τα βίντεο. Ένας από αυτούς ήταν και ο πατέρας του Άγγελου του Κωνσταντάκη, ο έμπρεστος και Κωνσταντάκης. Yes, and finally, in the last part of the book, I try to represent Corfu and Kefalonia, of course, in according the site of the Italian soldier. Yes. And so I represent Corfu and Kefalonia now, but εκπροσωπεί την Κεφαλονία για την διάκυρα στο κομμάτι της Ιταλίας. In according is a past view, and there are about 90 videos. Υπάρχουν 90 βίντεο ιστορικά που έχει καταγραφεί αυτή η ιστορία και αυτό είναι ένας πολύ μεγάλος πλούτος. Αν γίνει κάποιο στην κάποιο ψηφιακό αρχείο θα μπουν αυτά. Some of the important Italian archive and other Θα το about κάνουμε 40 δηλαδή, είναι θέμα χρόνου. made by me and a lot of photos. Και πολλές φωτογραφίες. So, it's a call. It's a call. Quindi, thank you very much. Thank you very much. Congratulations. È simboliche.